Επιστρέφουμε στην εκπομπή μας με την καλεσμένη Αγγελική Μπουφίδου, σκηνοθέτηδα της φετινής παράστασης που θα παρουσιάσει η φοιτητική θεατρική ομάδα Avarts Theater. Αγγελική, έχω να σου κάνω μια ερώτηση. Σε τι διαφέρει το φετινό έργο από όλα τα προηγούμενα? Σε αντίθεση με τα προηγούμενα έργα, φέτος αποφασίσαμε να εργαστούμε με τον αυτοσχεδιασμό. Άρα δεν ακολουθείτε κάποια βασική δομή? Προφανώς και υπάρχει βασική δομή με την άποψη των συνθήκων. Έχουμε δώσει βασικές συνθήκες στους ηθοποιούς που καλούνται να αυτοσχεδιάσουν. Όπα. Ποια δομή, ρε Αγγελική? Συγγνώμη κύριε, ποιος είναι? Ναι, συγγνώμη που διακόπτω. Γιάννης Γεσλακιώτης, διάσημος ηθοποιός. Δεν σας πειράζει να κάτσω κι εγώ εδώ, Να κάτσω εκεί. Να κάτσω εκεί. Ωραία είναι εδώ. Δεν ενοχλώ, Μ' ακούνε τώρα? Ένα, δύο. Μ' ακούνε? Θα μ' ακούνε. Γεια σας και από μένα, Γιάννης Γεσλακιώτης, διάσημος ηθοποιός. Τι κάνεις εδώ, ρε? Τι κάνω, ρε Αγγελική, εσύ δεν μου είπες να έρθω να βλέπω. Συγγνώμη, όλο αυτό το χάος ήταν στημένο? Όχι. Ναι. Όχι. Πριν μας διακόψει ο κύριος Γιάννης με τόσο αγένεια, Μα, άι! Ήταν αγένεια. λέγαμε ότι οι ηθοποιοί φέτος, με βάση ορισμένες συνθήκες, προσπαθούν να αυτοσχεδιάσουν και να βγάλουν την ιστορία μιας οικογένειας, της οικογένειας Καρδέλη, που προσπαθεί να ενώσει τις 4 κόρες της με τους 4 νεαρούς στρατιωτικούς. Και το έργο έγραψε? Εγώ. Εμείς. Η ομάδα δηλαδή. Και παρουσιάζεται? Στο Εθνικό Studio, όπως κάθε χρόνο. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να ευχαριστήσω το Ιόνιο Όχι! Πανεπιστήμιο. Πώς κλείνουμε? Thank you.